Τι έκανες, Γιάννη? Άσε, θα μας πει τώρα. Άσε με, είμαι τώρα στεναχωρημένη. Τράβα τη μίγα του παρακάτω. Τράβα τη μίγα από κοντά. Τράβα να Αναπνέει. Αυτό το πράγμα. πράγμα. Για αναπνοή. Πες μου να αναπνέει. Α, δεν ξέρω, κάτσε την έχασα. Στην προφορά την ακόμα ζωντανή, Ρουφιάνα. Ακόμα, ζει ακόμα. Κάτσε! Θα με σκοτώσεις! Ας φέρω ένα κρεβατάκι, έλα. Πάρε το κρεβατάκι. Ένα φορείο. Και δεν έπαθε και τίποτα, έτσι, δηλαδή μπορεί και να αυτοκτόνησε η μύγα. Σωτήρη, δεν αυτοκτόνησε? Κάτσε να την πάω σε ένα φαρμακείο. Δεύτερος κάδος δεξιά. YouTube. Η διάσωση της μύγας. Κλείστε. Άντε. Με στεναχωρείς. Κοίτα, η Φανή ήταν ο δολοφόνος και εγώ ήμουν το μέσο της δολοφονικής Βασικά εσένα πράξης. πρέπει να ασκήσω τώρα. Γιατί? Γιατί ήσουν η επιφάνεια σκοτώματος. Αυτό βλέπω. Σωτήρης. Το μέλος της πύρας. Εγώ είναι αυτό. Καλά πούστη. Καλά πούστη, θα σε σκίσω. Έχεις να κάνει κάποια δήλωση? Δεν το δρομολογέ. Αυτό γιατί είναι. Έχετε να κάνετε κάποια δήλωση, κύριε Θανασίου? Καμία, τράβα το παιδί αν δεν μας έχει φέρει τα πράγματα που θέλουμε. Τα έχεις φέρει. Λέγε, έχεις να κάνεις κάποια δήλωση για το αποθανόν μέλος της οικογένειάς μας? Έχω κρατήσει από τα παιδιά της και θα φέρω κι άλλα. Πώς το βλέπει.